Γεια σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ και χαιρετώ τους κυρίους και τις κυρίες που μας παρακολουθούν και βεβαίως τους συντρόφους και τις συντρόφισσες που είναι μαζί μας εδώ στο πάνελ. Όσοι από εμάς είμαστε μέλη του κόμματος. Αν μου ζητούσατε να πω μια φράση και να κλείσω ώστε να απαντήσουμε σε ερωτήσεις των ανθρώπων που μας παρακολουθούν, θα σας έλεγα ότι μόνο ο τίτλος της απόψινης εκδήλωσης τα λέει όλα. Η νέα πραγματικότητα. Αυτό είναι τηλεργασία. Δεν είναι ένα φάντασμα που πλανιέται πάνω από την Ευρώπη. Δεν είναι ο διάβολος. Δεν είναι κάτι που πρέπει να αντιμετωπίσουμε, όπως είπε πολύ σωστά η Μαριλίζα, φοβικά. Καταρχήν, είναι αποτέλεσμα της γνώσης. Είναι αποτέλεσμα της επιστήμης. Και η αριστερά ήταν πάντα με τη γνώση. Αυτή είναι και η πρωτοπορία της αριστεράς. Έτσι λοιπόν, το θέμα δεν είναι να αποτρέψουμε κάτι, είναι να δημιουργήσουμε, όπως είπε η Μαριλίζα, κανόνες, διότι υπάρχουν πράγματα που πραγματικά είναι τρομακτικά. Να ρυθμίσουμε τις παραμέτρους, ώστε όχι μόνο να διατηρηθούν τα δικαιώματα του εργαζόμενου, αλλά να μπουν και περισσότερα ζητήματα δικαιωμάτων και συμμετοχής στον πλούτο. Δηλαδή, θα ήθελα να σας πω ότι είναι δυνατόν να μένουμε αμυντικά στο αίτημα 8 ώρες δουλειά, 8 ώρες ξεκούραση, 8 ώρες διασκέδαση. Δεν πρέπει να πάμε σε ένα άλλο πλαίσιο σήμερα με τις νέες συνθήκες, καθώς οι μηχανές είναι αυτές που πρέπει να εξυπηρετούν και τις ανθρώπινες ανάγκες. Οπότε να πάμε σε 6 ώρες δουλειά, με μεγαλύτερα μεροκάματα, για να πάρουμε κι εμείς αυτό που μας αναλογεί από την αξία και πόσο μάλλον από την υπεραξία του πλούτου που παράγουμε εμείς, δηλαδή οι άνθρωποι. Δεν παράγει μόνο το κεφάλαιο. Αλλά να μείνω στο θέμα. Τα κρίσιμα σημεία της εργασίας τα έχουμε θίξει πολλές φορές. Και στην εκδήλωση που κάναμε μαζί με τη Μαριλίζα Ξενοκαρακοπούλου και στην Ευρωομάδα μας και στην Ευρωβουλή και μέσα από ψηφίσματα και από τροπολογίες από ομάδες εργασίας. Το θέμα τρέχει στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Τρέχει με πολύ γρήγορους ρυθμούς. Και είμαι σίγουρος ότι στον μας θα έχουν όστα με τους κινδύνους της απομόνωσης, της υπερεργασίας που είπα, της αδιάκτητης σκλαβιάς στον υπολογιστή, χωρίς ωράριο και δυνατότητα αποσύνδεσης. Αυτό το θέμα της αποσύνδεσης είναι αυτό που συζητάμε σήμερα στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Εγώ θα ήθελα να επισημάνω ώστε να φωτίσουμε μαζί δύο σημεία. Το ένα είναι οι νέες μορφές εργασίας που εκδηλώνονται με την υπερηνεκίαση ενός εργαζόμενου από μια εταιρεία σε μια άλλη. Αυτό που χαριτωμένα ονομάζεται sharing economy. Επειδή προφανώς το να μοιράζεις είναι πολύ ωραίο πράγμα, αρκεί αυτό που μοιράζεις να μην είναι δικό σου. Πόσο μάλλον η ζωή σου, πόσο μάλλον η ψυχή σου. Το να έχεις όμως έναν εργαζόμενο στο σπίτι του, πλέον λόγω COVID και τηλεργασίας, και να τον παραχωρείς σε μια άλλη εταιρεία, με το αζημίωτο φυσικά. Επειδή σου βγήκε αστέρι και είναι πολύ παραγωγικός, και φυσικά χωρίς ο ίδιος να ωφελείται πλέον από αυτή τη δοσοληψία, ούτε καν να ερωτείται. Πείτε μου λοιπόν σε τι ακριβώς διαφέρει αυτή η πρακτική από τη σκλαβιά στις φοιτείες του Αμερικάνικου Νότου και τι πρέπει να περιμένουμε μετά. Δημοπρασίες εργαζομένων, παζάρια, πάρε εδώ ο καλός προμηθευτής που δεν έχει οικογένεια, ανήλικα παιδιά να τον ζαλίζουν, σύντροφο να τον απασχολεί, δεν σπάει και δεν χαλάει. Η τηλεργασία όπως είναι σήμερα, χωρίς ρύθμιση, ευνοεί αυτό το αλυσβερίς. Και αυτό θα το κόψουμε από τη ρίζα του. Αυτό είναι ο ρόλος της αριστεράς. Το δεύτερο είναι ότι η ιστορία που αποκαλύφθηκε πρόσφατα με την ερώτηση του ΣΥΡΙΖΑ, Προοδευτική Συμμαχία στη Βουλή, για τη συμφωνία της ελληνικής κυβέρνησης με την Εταιρεία Επεξεργασίας Δεδομένων, την Palantir, που αποτελεί την κορυφή του παγόβουλου στην υπόθεση παράνομης επεξεργασίας και διανομής, ή μάλλον πώλησης προσωπικών δεδομένων του πολίτη σε εταιρείες, κυβερνήσεις, μυστικές υπηρεσίες, ακόμα και σε ιδιωτικούς στρατούς, νομίζω ότι είναι θέμα. Δεν είναι θέμα βεβαίως στα κεντρικά συστημικά μίντια, αλλά είναι το θέμα. Ο κύριος χρηματοδότης αυτής της εταιρείας είναι ο κύριος Πίτερ Τιλ. Γνωστός, θα ξαναπώ πάλι το όνομά του, Πίτερ Τιλ. Γνωστός για τις ακροδεξίες ιδέες του. Όχι φλερτάρει τους Ναζί, είναι ο ορισμός της ακροδεξιάς, τη χρηματοδότηση διάφορων προσωπικότητων του διαδικτύου που διακινούν συστημικά fake news, όπως ο James O'Keefe και το λατρεμένο παιδί των μυστικών υπηρεσιών ανά τον κόσμο, σύμφωνα με το ρεπορτάζ του BBC και της Deutsche Welle. Τι είδους συμφωνία έχει κάνει η κυβέρνηση του κ. Μητσοτάκη
με την εταιρεία αυτή. Ποια δεδομένα χρειάζεται και για ποιο σκοπό. Και πώς αγγίζει αυτό την τηλεργασία. Αυτό δουλεύαμε σήμερα για να έρθουμε εδώ να σας συναντήσουμε. Λοιπόν, με πολλούς τρόπους και κυρίως με το γεγονός ότι όσο περισσότερο εκτεθειμένος είναι κάποιος στο ψηφιακό περιβάλλον, τόσο περισσότερες είναι οι πιθανότητες να εξαπατηθεί ώστε να παραχωρήσει πρόσβαση σε αυτά ή να υποκλαπούν μέσα από τα κενά ασφαλείας που δημιουργεί η πρόχειρη υποδομή που στείνεται πίσω από την τηλεργασία. Τα ξέρει αυτά και ο Μητσοτάκης και η ομάδα. Και επίσης να κάνει με το μέγεθος ότι όσο μια ψηφιακή ελίτ πανηγυρίζει για την έλευση του 5G στη χώρα μας, και σωστά κάνει, ένα 40% των πολιτών αυτής της χώρας παραμένει ψηφιακά αναλφάβητο σε βαθμό που δεν ξέρει να στείλει απλά ένα mail. Στο μεταξύ, τι συμβαίνει στην Ευρώπη. Μεταξύ των νομικών μέσων που προστατεύουν τους τηλεργαζόμενους στην Ευρώπη, είναι σημαντικό να αναφέρω πρώτα τη Συμφωνία Πλαίσιο για την Τηλεργασία που υπεγράφει το 2002 από τα Ευρωπαϊκά Συνδικάτα, η οποία στη συνέχεια ενσωματώθηκε στην Εθνική Νομοθεσία ή στις συλλογικές συμβάσεις. Η ίδια η ΕΕ, η Ευρωπαϊκή Ένωση δηλαδή, είχε ήδη νομοθετήσει σχετικά με το θέμα. Κάτι. Το 89, με την Οδηγία για τη Βελτίωση της Ασφάλειας και της Υγείας των Εργαζομένων στην Εργασία, και το 2003 με την Οδηγία για την Οργάνωση του Χρόνου Εργασίας. Σε αυτά προστίθεται το στρατηγικό πλαίσιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης για την Υγεία και την Ασφάλεια στην Εργασία. Ήταν 2014-2020 αυτό το πλαίσιο και άλλες οδηγίες και πρόσθετες διατάξεις. Εμείς, η αριστερά δηλαδή, η πολιτική μας ομάδα, Left, υποστηρίζουμε ήδη το ζήτημα του ευρωπαϊκού κατώτατου μισθού, συζητιέται ήδη στην Ευρωπαϊκή Ένωση, ούτε αυτό είναι θέμα στα δελτία ειδήσεων και στα μεγάλα ενημερωτικά site, με τη λογική της, ήθελα να το πω αυτό, με τη λογική της σύγκλησης. Δεν θέλουμε εμείς, δηλαδή, εμείς θέλουμε ευρωπαϊκό κατώτατο μισθό. Και δεν θέλουμε ο Σουηδός να πέσει στα 5,30. Θέλουμε να κάνουμε εμείς σύγκληση με το Σουηδό, το Δανό, το Γερμανό ή το Γάλλο. Θέλω να σας πω λοιπόν ότι εμείς ήδη υποστηρίζουμε αυτό το θέμα και την πρόταση οδηγίας για το δικαίωμα στην αποσύνδεση. Όπως είπε σωστά και σωστά το επισήμανε στην τοποθέτησή της η Μαρίζα Ξενογιαννακοπούλου. Σε εξέλιξη, για να σας δώσω και πληροφόρηση, βρίσκεται ακόμα η συζήτηση για τους κανόνες και τα πρότυπα στην ψηφιακή οικονομία και την προστασία των δικαιωμάτων των ανθρώπων. Και έχουμε πολύ δρόμο μπροστά μας. Ωστόσο, τον περασμένο Δεκέμβρη, η Κομισιόν παρουσίασε δύο οδηγίες για να ρυθμίσει το χάος των Big Tech. Θέλω να πω ακόμα τις προάρες. Είχαμε, και θα κλείσω με αυτό, είχαμε καλεσμένο στην Επιτροπή της ΕΜΠΛ, στην ΚΟΕ, στην δικιά μας ομάδα, στην ΛΕΦ, τον Επίτροπο Απασχόληση, τον κύριο Σμιτ, σοσιαλδημοκράτης, πολιτικός από το Λουξεμβούργο. Θέλω να σας πω και να κλείσω με αυτό τα ερωτήματα που έθεσα ο ίδιος στον κύριο Σμιτ, λέγοντας ο ίδιος ότι έχουμε δίκιο. Θα μου πεις είναι νίκη. Όχι, είναι βήμα. Και αυτό έχει αξία. Είπα λοιπόν στον κύριο Σμιτ, λέω κύριε Σμιτ, αυτό που θα ακούσετε δεν είναι ουτοπία. Είναι η θέση που πιστεύω ακράδαντα ότι πρέπει να πάρει η Ένωση απέναντι στις υποσχέσεις τεχνολογικής συνδρομής, στην εργασία και την υπερεξία που θα προκύψει. Πώς θα διαχειριστούμε αυτό το νομοθετικό νέο πλαίσιο, το παραγωγικό περιβάλλον, και αν θα προβάλλουμε ή μάλλον θα νομοθετήσουμε τα λογικά αιτήματα. Γιατί το έτοιμα, ρε παιδί, το βασικό θέμα είναι ότι εμείς παλεύουμε στην νομοθέτηση. Αν ήμασταν εμείς, σαν κυρίαρχη ιδεολογική αντίληψη σήμερα στον κόσμο, θα λέγαμε όχι στην τηλεργασία, θα την αξιοποιούσαμε προς όφελος ποιον. Αυτό είναι το βασικό ζήτημα. Ποιος νομοθετεί. Εγώ έβαλα μερικά λογικά και δίκαια αιτήματα. Λιγότερες ώρες εργασίας μέσα στη εβδομάδα. Προστασία των θέσεων εργασίας. Δίκαιες αμοιβές άμεσα συνδεδεμένες με τα κέρδη που φέρνει η υπερπαραγωγή. Έλεγχο των επιχειρήσεων από κρατικές δομές ώστε να προφυλάξουμε και να προφυλαχθούμε από τον ακόρεστο πάντα ανικανοποιητό εαυτό του καπιταλιστή. Και δημιουργικό πεδίο για τον άνθρωπο. Για τον εργαζόμενο δηλαδή. Εκεί λοιπόν κάποια στιγμή ο κ. Σμιτ είπε: έχετε δίκιο. Να λοιπόν, μπορούμε να δημιουργήσουμε ρογμές για να δημιουργήσουμε συνθήκες για μεγάλες ανατροπές. Στην εργασία, και κλείνω με αυτό, η τεχνολογία είναι η μεταβλητή. Η σταθερά είναι πάντα ο άνθρωπος. Αυτά ήθελα να μοιραστώ μαζί σας και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με άκουσατε.